Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Πρόεδρε, ξεκινάμε τη νέα κοινοβουλευτική περίοδο με προσδοκίες και ελπίδες που εγκατέστησε η νέα πολιτική πλειοψηφία του καινούριου έναντι του παλιού. Συνεχίζουμε απρόσκοπτα την πολιτική της αξιοπρέπειας που εγκαινίασε η νέα διακυβέρνησή μας από τον Ιανουάριο. Παραμείναμε πιστοί σε αυτήν, την πολιτική που ξεκίνησε από τις πλατείες και έφτασε ως το εμφατικό δημοψήφισμα του Ιουλίου. Στο μεγαλειώδες όχι του λαού μας, που έβαλε στόπ στην καταστροφή, αλλά και τις βάσεις για μια πορεία ανάτασης, ελπίδας και δημιουργίας. Η επτάμηνη διακυβέρνησή μας έφερε τρία δεδομένα και άφησε μια εκκρεμότητα. Αυτά είναι: ένα σύνολο νομοθετικών πρωτοβουλειών για τη στήριξη της κοινωνίας, όπως αποκατάσταση αδικιών από τους απολυμμένους στο δημόσιο, τις 100 δόσεις, τις ρυθμίσεις για τις φυλακές και άλλα. Το δεύτερο είναι και κύριο, μια νέα συμφωνία. Μια συμφωνία που περιλαμβάνει δύσκολα σημεία, αλλά εγγράφει ταυτόχρονα και την αντίσταση του ελληνικού λαού και της κυβέρνησής του. Έχουμε καταφέρει να εξασφαλίσουμε ένα σχετικά σταθερό δημοσιονομικό και χρηματοδοτικό πλαίσιο μέχρι το 19. Έχουμε καταφέρει να διασφαλίσουμε την οικονομική σταθερότητα της χώρας και να κλείσουμε οριστικά κάθε συζήτηση για Brexit. Το τρίτο είναι ένα πλαίσιο διαπραγμάτευσης για τέσσερα σημαντικά ζητήματα, τα οποία θα καθαρίσουν το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα και είναι εξαιρετικά σημαντικά. Τούτα είναι τα κόκκινα δάνεια. Επιδιώκουμε να εξασφαλίσουμε την προστασία της πρώτης κατοικίας για όσα αποδεδειγμένα δεν έχουν τη δυνατότητα και να αποτρέψουμε τη δυνατότητα αγοράς δανείων από τα λεγόμενα distress funds. Επίσης, θέλουμε να επαναρρυθμίσουμε την αγορά εργασίας. Κύριος στόχος μας εδώ είναι επαναφορά του θεσμού των συλλογικών διαπραγματεύσεων και των προστατευτικών ρυθμίσεων για τη μισθωτή εργασία. Επιμένουμε στη σταδιακή αύξηση του κατώτατου μισθού, στην κατάρρευση των διακρίσεων για τους νέους εργαζόμενους. Τρίτο, το οποίο έχει να κάνει και με την περιοχή μου, είναι ο δημόσιος χαρακτήρας της ΔΗ και του ΑΔΜΙΕ. Το σχέδιό μας θα εξασφαλίζει την εισρωή επενδύσεων αφενός και αφετέρου το άνοιγμα της αγοράς ενέργειας, χωρίς όμως να θέτει σε κίνδυνο το δημόσιο χαρακτήρα της ΔΕΗ και των δικτύων ηλεκτρικής ενέργειας. Καθώς επίσης και της γης και των νερών ως κοινά αγαθά, όπως αφορούν αυτές τις ενέργειες. Κύριος στόχος παραμένει η ανασυγκρότηση αυτής της δημόσιας επιχείρησης, με σκοπό πρωτίστως να ισχυροποιηθεί ώστε να παραμείνει πυλώνας άσκησης ενεργειακής και κοινωνικής πολιτικής, αλλά και να μπορέσει να τα αποδώσει αυτά που οφείλει στη δική μου χώρα, στη χώρα του Λιγνίτη. Τούτο σημαίνει περιβαλλοντολογικές αποκαταστάσεις μεγάλης κλίμακας. Σημαίνει επαναποδόσεις εδαφών και χρήσεων γης, σημαίνει ολοκληρωμένες λειτουργικά μετεγκαταστάσεις αποπλητώμενους οικισμούς, σημαίνει αποκατάσταση δημόσιας υγείας, δηλαδή ένα σημαντικό πρόγραμμα με ένα σημαντικό οικονομικό μπάτζετ. Έχει μεγάλη σημασία επίσης για μας η μείωση των τιμολογίων ηλεκτρικού ρεύματος για όλους τους χρήστες, με στόχευση από τη μια σε μια κατώτατη εγγυημένη χαμηλή τιμή κιλοβατόρας για τα λαϊκά νοικοκυριά, πλην αυτών που ήδη εντάχθηκαν ως άνεργοι, αλλά και στην απομείωση των πρόσθετων βαρών των λογαριασμών που ήρθαν ως αποτέλεσμα των στρεβλώσεων από τις μέχρι τώρα νεοφιλελεύθερες πρακτικές στην αγορά της ενέργειας. Έχει σημασία να παρατηρήσουμε πως ενώ έχει επιτευχθεί και μάλιστα στο διάστημα της κρίσης μια μεγάλη συμμετοχή των ΑΠΕ στο ενεργειακό μείγμα, οι τιμές του ηλεκτρικού ρεύματος αυξάνονται εγγυημένα και τα αναμενόμενα περιβαλλοντολογικά ωφέλη και πλεονεκτήματα είναι μόνο κενό γράμμα. Έχουμε δηλαδή ένα διαπιστωμένο στρατηγικό παράδοξο που πρέπει να αναδιαταχθεί και θα αναδιαταχθεί. Στις στοχεύσεις μας επίσης είναι και η πιθανότητα καθιέρωση ειδικού μειωμένου τιμολογίου ηλεκτρικού ρεύματος στη Δυτική Μακεδονία για επαγγελματίες και νοικοκυριά, με απότερο στόχο την προσέλκυση ενεργοβόρου βιομηχανιών για τη λειτουργική αναδιάταξη του ενεργειακού χάρτη. Το τέταρτο είναι το νέο ταμείο αξιοποίησης της δημόσιας περιουσίας, που επειδή τελειώνει ο χρόνος μου, απλά θα πω πως είναι άλλο αξιοποίηση, άλλο εκποίηση. Η προηγούμενη περίοδος σημαδεύτηκε από μια τεράστια σύγκρουση ανάμεσα στις συντηρητικές και τις προοδευτικές δυνάμεις με επίδικο τη δημοκρατική ή μη διέξοδο από την κρίση. Η πρόσφατη εντολή του λαού επιμένει να είναι σε θέση οδηγού οι δυνάμεις της ρουφαστικής αριστεράς ώστε να γίνουν οι απαιτούμενες ρήξεις και αναγκαίες μεταρρυθμίσεις, και έτσι κλείνει η προηγούμενη εκκρεμότητα που σας ανέφερα.
προτάσει το έργο μας, το νέο κυβερνητικό, να είναι έργο μιας αριστερής κυβέρνησης με προστασία των κοινών αγαθών και του δημόσιου χώρου, με ορίζοντα μια νέα πολιτιότητα. Μισό λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Υπάρχει πίεση χρόνου, κύριε Συνάδελφε. Ναι. Μπορείτε πιο σύντομα. Κλείνω, γιατί οι σύντροφοί μου και οι σύντροφοί μου είπανε το συνολικό μας πολιτικό σχέδιο, κλείνοντας λέγοντας. Καταθέτοντας λοιπόν το σχέδιό μας για την επόμενη μέρα με ορίζοντα τετραετίας, με απόλυτη αίσθηση ευθύνης και της υπηρέτησης αλήθειας, στηρίζω την κυβέρνηση. Στηρίζω την προοπτική της ανασυγκρότησης της οικονομίας και του κράτους. Στρατεύομαι στη μάχη ενάντια στις δυνάμεις της ολιγαρχίας που εργαλειοποίησαν τη διαπλοκή και τη διαφθορά. Στηρίζω την πολιτική μας για την προστασία των κοινών, τη διεύρυνση και την επράσπιση του δημόσιου χώρου. Συστρατεύομαι στη νέα εντολή για μια αριστερή διακυβέρνηση. Σας ευχαριστώ. Κύριος Δημοσχάκης.